Μετά από 1540 ώρες δουλειάς είμαστε έτοιμοι για βόλτα, για να βγούμε από το σπίτι. Τις τελευταίες μέρες έχουμε κλειστεί για τα καλά. Το φως του ηλίου, πραγματικά. Ναι. Πολύ περίεργο, δεν το αναγνωρίζω. Εν τω μεταξύ, έχουμε τέλειο χώρο. Ίσως γι' αυτό να μείναμε και τόσο στο σπίτι. Γιατί είναι ένα ωραίο σπίτι για να κλειστείς μέσα και να δουλεύεις. Είναι πολύ ωραίο. Γενικά δεν το κάνουμε, αλλά αυτή τη φορά έπεσαν πολλές δουλειές μαζεμένες. Τι έγινε? Είπαμε εδώ που είμαστε. Το site. Ιστοσελίδα, στείναμε την ιστοσελίδα μας. Χαχανόμαστε.com. Χανόμαστε.com, ναι, ακριβώς το στείναμε, το φτιάχναμε, το σλουπώναμε. Είχαμε πολλές δουλειές που προέκυψαν μαζί. Δες. Ιδιαίτερα στατιστικές αναλύσεις, ιστορίες, όλα μαζί λίγο σκάσανε. Κλείσαμε και σπίτι τελευταία στιγμή, σήμερα για αύριο. Σήμερα. Σήμερα το κλείσαμε για αύριο. Αύριο φεύγουμε, αύριο κλείνουμε 2 εβδομάδες στην Πίπα, 1 εβδομάδα σε αυτό το σπίτι και 1 εβδομάδα στο προηγούμενο σπίτι. Από αύριο λοιπόν θα είμαστε στο Ζουάν Πεσόα, στον Άγιο Ιωάννης Πεσόα, τέλος πάντων στην Παραΐβα. Ιωάννης ο άνθρωπος. Ιωάννης το άτομο. Ναι. Τέλος πάντων. Σε κάθε Ο Άγιος περίπτωση, Ιωάννης το άτομο. Όχι, δεν είναι σαν του. Ζουάν Πεσόα Παραΐβα. Είναι η πρωτεύουσα μιας άλλης πολιτείας, η πολιτεία Παραΐβα. Είναι πολύ κοντά όμως. Βρισκόμαστε περίπου 2,5 ώρες από Ζουάν Πεσόα, θα πάμε αύριο. Σήμερα λοιπόν είναι η τελευταία μας ευκαιρία να ρίξουμε μια ματιά στο χωριό της Πίπα. Ο καιρός είναι φανταστικός. Κάθε μέρα. Από τότε που ήρθαμε, πραγματικά η μόνη κακοκαιρία ήταν ίσως τις πρώτες 2 μέρες, κάτι τέτοιο. Και μετά τις υπόλοιπες μέρες ήλιος, ησυχία, ηρεμία, ούτε φυσάει, ούτε βαβούρα, ούτε τίποτα. Βέβαια δεν πήγαμε και πολύ στην παραλία να δούμε κίνηση έτσι στο χωριό και τέτοια. Ήμασταν λίγο. Κλεισμένοι, τυφλοπόντικες. Ναι, λίγο. Δεν ξέρω, στα προάστια κάπου του χωριού. Ναι. Όχι ότι είμαστε πολύ μακριά, εντάξει, 20 λεπτά περπάτημα είναι από το κέντρο. Αλλά είμαστε λίγο κατά μία έννοια στις παρυφές του χωριού, έτσι, στην άκρη του χωριού. Και το βιώνουμε λίγο έτσι. Βατάρτζι. Ναι, πολύ ωραία πάντως. Μου άρεσε πολύ η περιοχή μας αυτή. Τη συνιστώ ανεπιφύλακτα σε όποιον θέλει να έρθει και να κάνει τις διακοπές του ήσυχα και ήρεμα, χωρίς βαβούρα, χωρίς μηχανές και αμάξια. Εδώ είναι ιδιωτικός ο χώρος. Δηλαδή, όποιος έρθει εδώ πέρα έρχεται για να μείνει σε ένα από αυτά τα σπίτια που δεν είναι και πολλά. Έτσι, είμαστε στην άκρη του δρόμου, δεν περνάει τίποτα, κανένας δάσος γεμάτο. Όλο αυτό ήταν ένα τεράστιο οικόπεδο που ανήκε σε έναν άνθρωπο που είχε την Ποζάντα Νταμάτα. Εδώ πέρα υπάρχει δηλαδή ένα χοτέλ, ένα ξενοδοχειάκι μικρό, ήταν τέλος πάντων παλιά εδώ, που λεγόταν το ξενοδοχείο του δάσους. Έκλεισε αυτό. Ο ιδιοκτήτης πούλησε τα οικόπεδα σιγά σιγά σε αυτά τα σπίτια εδώ πέρα που έχουν αρχίσει και άλλοι να έρχονται και να αγοράζουν κομματάκια των οικοπαίδων. Η δικιά μας σπιτονοικοκυρά ήταν η πρώτη που ήρθε εδώ πέρα, αγόρασε και έχτισε το δικό της σπίτι. Είναι πολλά χρόνια εδώ, σε αυτό το μέρος που βρισκόμαστε. Και σε κάποια φάση είπε: θα το κάνω Airbnb, θα το κόψω σε 1-2 κομματάκια. Η ίδια μένει πάνω από το σπίτι μας, νοικιάζει το από κάτω το σπίτι σε εμάς και το διπλανό αυτή τη στιγμή σε κάποιους Αργεντινούς. Ένα ζευγάρι από την Αργεντινή που έχει κάνει διακοπές. Μας άρεσε αυτή η γειτονιά και η ησυχία της. Μας άρεσε. Βερόνα. Είναι πολύ σπάνιο να ακούσει μηχανάκι, τώρα είναι επειδή κάποιος φεύγει από εδώ, έτσι. Ναι, δεν περνάνε αυτοκίνητα γενικά από εδώ πέρα, από τα μηχανάκια. Τρέξαμε και ωραία σε αυτή την περιοχή. Το βράδυ τρέχουμε, είναι πίσω σκοτάδι το συγκεκριμένο μέρος. Αλλά έχει κουνουπάκια που είναι πάρα πολύ ασυνήθιστο για Βραζιλία. Όντως. Γενικά πηγαίνουμε από εδώ και από εκεί και δεν συναντάμε πουθενά κουνούπια. Εδώ είχε. Αλλά δεν ενόχλησαν και πολύ, τα έβλεπα κυρίως. Αλλά δεν με πολύ τσιμπούσαν, να πω την αλήθεια. Και εδώ μπαίνουμε πάλι στο δάσος. Και αυτά. Πάμε να το απολαύσουμε τελευταία μέρα. Δεν έχει μείνει για πολλή ώρα, κάνα 2 ώρακια νομίζω έμεινε ηλίου, φωτός. Ναι. Και μετά. Τα φαινόμενα πατούν. Καμιά φορά φαίνεται ότι συνέχεια ταξιδεύουμε από εδώ και από εκεί, αλλά κυρίως Σάββατο και Κυριακή βγαίνουμε έξω και τραβάμε το μέρος που βρισκόμαστε. Αυτή την εβδομάδα. Ταξιδεύουμε κιόλας. Και ταξιδεύουμε. Ναι. Πότε προλαβαίνουμε, δεν ξέρω. Καμιά φορά νιώθω και λίγο αγχωμένη, αλλά μετά λέω: τι νόημα έχει να είσαι αγχωμένος. Είτε θα είσαι αγχωμένος, είτε θα βαρεθείς. Αυτές είναι οι 2 καταστάσεις τις οποίες βιώνουμε. Και ζεν πρέπει να είσαι. Κοίταξε, εγώ ήμουν έτοιμος, πλήρως προετοιμασμένος, νομίζω και εσύ, να μείνουμε εδώ πέρα για 3 εβδομάδες αντί για 2. Θα μέναμε 1 εβδομάδα παραπάνω. Αλλά εν τέλει, τι θα γινότανε. Την 3η εβδομάδα θα αρχίζαμε σιγά σιγά να λέμε: το έχω δει. Εδώ, σε αυτό το σπίτι που μείναμε 2η εβδομάδα, σιγά σιγά δεν θέλαμε να πηγαίνουμε καν στο χωριό, γιατί το έχουμε ξαναδεί αρκετές φορές και λέμε: δεν βαριέσαι, κάτσε εδώ να δουλέψεις. Στο τέλος θα μείνουμε 3η εβδομάδα, θα γίνουμε και μόνιμοι εδώ πέρα. Θα λέμε καλημέρα με όλους τους ντόπιους, θα τα λέμε με τα παιδιά. Ναι, βλέπεις όλους τους ντόπιους. Ναι, χαμός γίνεται. Ναι. Δεν βλέπετε. Για μας αυτό είναι πολύ κοσμία κιόλας. Κάναμε μάθημα σερφ. Θα ήθελα πολύ να κάνω κάθε μέρα λίγο σερφ. Πλέον όχι με καθηγητή, γιατί ανεβήκαμε στη σανίδα, σταθεροποιηθήκαμε από την πρώτη φορά. Περίεργο μου φάνηκε να πω την αλήθεια, γιατί όταν είχαμε κάνει kite στο παρελθόν, kite surf, ήταν πολύ πιο δύσκολο. Ναι, εσύ είχες πολύ καλύτερη πρόοδο στο σερφ, γιατί είσαι και πιο μικρόσωμη, χαμηλό κέντρο βάρους, λιγότερο βάρος. Οπότε, άμα κουνηθείς λίγο, η σανίδα δεν καταλαβαίνει και τόσο πολλά. Εγώ, άμα κάνω λίγο έτσι, τσακ, πάει η σανίδα. Στο kite surf ήσουν καλύτερος.
Ναι, δεν ξέρω, έτυχε. Ναι. Θα δούμε τώρα πώς θα εξελιχθεί αυτό. Αλλά όπως και να έχει, εμείς αποφασίσαμε αύριο να φύγουμε Ζωάν Πεσό. Ναι. Έχουν κλείσει, ας πούμε, 2 εβδομάδες σχεδόν εδώ πέρα στην Πίπα. Παπάγια. Μας άρεσε πολύ. Παπάγια. Πολύ ωραία. Βλέπεις, μικρούλα. Μας άρεσε. Παπαγιούλα. João Pessoa, onde o sol nasce primeiro nas Américas. Ναι, θα πάμε δηλαδή στο μέρος όπου ανατέλει ο ήλιος πρώτα στην Αμερικανική Ήπειρο, στη Βόρεια και Νότια Αμερική. Δηλαδή είναι το πρώτο σημείο όπου φτάνει ο ήλιος και ανατέλει ο ήλιος. Θα φτάσουμε εκεί αύριο, στο Ζωάν Πεσό, το έχουμε επισκεφτεί στο παρελθόν. Κινούμαστε σιγά σιγά προς τα κάτω. Αν μέναμε παραπάνω εδώ, στην Πίπα, μετά δεν θα μπορούσαμε να μείνουμε τόσο όσο θέλουμε στο τέλος του επόμενου προορισμούς μας. Ο τελικός προορισμός, έτσι όπως το οργανώνουμε τώρα, είναι το Ρίο ντε Τζανέιρο. Ενώ δεν το σχεδιάζαμε. Ήταν να μην πάμε στο Ρίο Τζανέιρο. Τώρα δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε, θα πάμε. Είναι το παλιό μας σπίτι. Είναι και ήταν πολύ. και θα είναι το σπίτι μας το Ρίο. Ναι, Ένα από το τα Ρίο. σπίτια μας, γιατί έχουμε πάνω από 280. Έτσι νιώθουμε, ότι χτίζουμε μια κοινότητα από εδώ και από εκεί. Σε κάθε περίπτωση δίνεις κάτι, παίρνεις κάτι, δεν μπορείς, όπως και να έχει, μπαίνεις στη χώρα και έχεις 3 μήνες δικαιούσε στη χώρα. Έχουμε και ένα κολπάκι εμείς άμα θέλουμε να μείνουμε μέχρι 5 μήνες, αλλά έχουμε και κάποιους περιορισμούς. Θέλουμε να περάσουμε από την Παραγουάη για κάτι διαδικαστικά μετά και να δούμε και τους φίλους μας εκεί. Θέλουμε να έρθουμε και στην Ευρώπη να δούμε την οικογένεια και τους φίλους μας κλπ. Μπορεί να προκύψουν κάποιες δουλειές τον Αύγουστο προς Μέση Ανατολή, θα το δούμε και έτσι. Σιγά σιγά πρέπει ουσιαστικά να τελειώνουμε με το κεφάλαιο της Λατινικής Αμερικής μέχρι τον Ιούνιο και να φεύγουμε. Άρα μετράμε τις εβδομάδες, βλέπουμε πού θέλουμε να τις περάσουμε και αν μέναμε μια εβδομάδα παραπάνω στην Πίπα θα την κόβαμε αυτή την εβδομάδα από το Ρίο ντε Τζανέιρο. Αλλά τώρα την κόψαμε το Σερζίπι. Τώρα από κάπου έχει κοπεί αυτή η εβδομάδα. Δεν έχουμε ξεκαθαρίσει ακριβώς τι περικοπές έχουν γίνει εντελώς, ας πούμε, ανά εβδομάδα, αλλά πολύ πολύ χονδρικά θα περάσουμε λίγο καιρό παραπάνω στην πολιτεία που λέγεται Αλαγκόας με τις πιο ωραίες παραλίες της Βραζιλίας και στη συνέχεια θα κινηθούμε προς Ρίο ντε Τζανέιρο πριν φύγουμε από τη χώρα.